Μερούδια, τι μου κάνετε, πώς μου είσαστε? Ελπίζω να ξημέρωσε η Μεγάλη Παρασκευή, το Μεγάλο Σάββατο, μάλλον για εσάς καλά. Και πάμε εδώ να λύσουμε τα μαλλιά, να σας δείξω πώς έχουν βγει, για να δείτε ότι όντως βγαίνουν έτσι. Τι ήθελα να σας πω πάνω στο θέμα αυτό, κάτι ήθελα να σας πω, αλλά δεν το θυμάμαι. Δεν το θυμάμαι. Λοιπόν, και τα ξετυλίγουμε. Είδατε τι ωραία που είναι. Χωρίς θερμότητα, καθόλου, τίποτα. Απλά τα στεγνώνω σίγουρα, τα βγαίνω το μπάνιο τώρα που ο καιρός είναι ακόμα δροσερός. Όταν καλοκαιριάσει, η αλήθεια είναι ότι προσπαθώ να τα αφήνω να στεγνώνουν φυσικά μόνα τους. Και δείτε εδώ πέρα μπούκλα. Λοιπόν, θα βάλω λίγο λαδάκι από το αγαπημένο μου λάδι από Γκισού. Το θερμαίνουμε στα χέρια μας για να ενεργοποιηθεί. Όλα τα λαδάκια πρέπει να τα κάνουμε έτσι. Και δείτε τι ωραία που τα γυαλίζει. Εντάξει, και από εδώ γυαλίζουν τα μαλλιά μου που δεν έχουν λάδι. Αλλά από εδώ γυαλίζουν ακόμα πιο ωραία, δείτε εδώ. Και από εδώ πάμε να βάλουμε το λαδάκι μας. Άμα θέλετε μπορείτε και να τα χτενίσετε, να πέσουν λίγο οι μπουκλίτσες. Γιατί δεν πέφτουνε κιόλας, να ξέρετε αυτές. Και δεν βάζω καθόλου λακ και τέτοια εγώ. Μόνο το λαδάκι βάζω και την κρέμα που έβαλα χθες το βράδυ. Τίποτα άλλο. Αυτές είναι οι μπουκλίτσες. Από το να καθίσεις να κάνεις θερμότητα και να ταλαιπωρείς τα μαλλιά σου χίλιες φορές, έτσι είναι περιποιημένα. Εντάξει, μπορεί να μην στρώνουν και ό,τι πιο τέλεια να εδώ πάνω, ας πούμε. Αλλά δείτε τι όμορφα. Τι ωραίες οι μπουκλίτσες. Εγώ θα βάλω και τη στεκούλα μου. Την ωραία, έτσι λίγο για να περιποιηθώ τον εαυτό μου περισσότερο. Και αυτό θα το βάλω πίσω. Για να δω πώς μπορεί να γίνει όλο. Έτσι. Τέλος πάντων, θα το αφήσω έτσι για να μπορώ άνετα να κάνω και τις δουλίτσες μου, να έχω και τον Αλέξανδρο, να μου πέφτουν τα μαλλιά μπροστά. Θα το αφήσω για την ώρα έτσι και μετά βλέπω άμα θα βγούμε να πάμε πουθενά. Αυτά. Σήμερα θα είναι μια πιο ξεκούραστη μέρα για μένα, γιατί είναι και ο Κανάκης σπίτι, δεν δουλεύει αυτές τις μέρες λόγω του Πάσχα. Αυτά ήθελα να σας δείξω. Και πάω τώρα να φτιάξω τα λουλουδάκια που πήρα έτσι για να στολίσουμε λίγο το σπίτι μας γιορτινές μέρες. Το λες και καύσωνα αυτό που έχει σήμερα. Έχουμε λιώσει και είμαστε και με τα κοντομάνικα εντωμεταξύ. Ήρθαμε με την προϋπόθεση ότι θα πάμε στο Τατόι. Αρκεί να μην έχει κόσμο, αλλά είχε κόσμο, είχε πολλά αυτοκίνητα. Φύγαμε μετά στη λίμνη Μπέλετσι, είχε κόσμο, φύγαμε. Οπότε ήρθαμε λίγο πιο κάτω από εδώ πέρα που είναι μια εκκλησία που δεν έχει καθόλου κόσμο για να περπατήσει λίγο ο Αλέξανδρος. Βέβαια ο Αλέξανδρος μέχρι να φτάσουμε κοιμήθηκε και κοιμούταν για αρκετή ώρα, οπότε τον περιμέναμε. Και τώρα ξύπνησε και τον έχουμε βάλει να παίξει λίγο, να έρθει σε επαφή με τη φύση. Η
γυρίσαμε άρον-άρον, δεν άντεχα εγώ άλλο. Είχα αρχίσει να νιώθω αποπνικτικά και μέσα στο αυτοκίνητο δείχνει 35 βαθμούς. Όχι εκεί. Τι είπε η μαμά? Έλα από εδώ, Αλέξανδρε. Είπαμε ότι αυτό δεν μπορούμε να το πειράξουμε γιατί είναι της μαμάς. Έτσι δεν είπαμε? Μπράβο το παιδί μου. Μπράβο το παιδί μου, ναι. Λοιπόν, έλεγα ότι έχει πάρα πολύ ζέστη έξω και δεν αντέχαμε άλλο. Και φανταστείτε, πήγαμε και στην Πάρνηθα για καλύτερα, αλλά ούτε καν. Θέλω λίγο να δείτε την Ελίτσα, τι όμορφη που είναι και τι όμορφα που ταιριάζει εδώ πέρα. Θα πάρω άλλο πιάτο. Απλά τώρα πήρα αυτό πρόχειρα για να μην έχω ατυχήματα. Δείτε εδώ τι ωραίο που είναι. Πάρα πολύ ωραίο. Και επίσης θέλω να σας πω ότι τελικά χθες μέσα στην ημέρα και ξέχασα να σας το. Να σας το πω και να σας δείξω κάποια πλάνα. Με κανονική βαφή κατάφερα να βάψω κόκκινα αυγά. Δεν κατάφερα να τα βάψω με το παντζάρι. Δεν ξέρω τι κάνανε, τι έγινε λάθος, να σας πω την αλήθεια. Αλλά βάψαμε και τα κόκκινα μας τα αυγουλάκια. Και τώρα λέω να βάλω τον Αλέξανδρο για ύπνο και εμείς να ανοίξουμε τη βαλίτσα τον Σεφορά. Αλέξανδρε, τι έχεις να πεις εσύ? Έχω βάλει εδώ σπιτική λεμονάδα που έφτιαξα από μια συνταγή που βρήκα του Άκη Πετρατζίκη και είναι τέλεια. Θα τη βρείτε στο site του όμως, όχι στο YouTube, νομίζω δεν τη βρήκα. Και πάμε να σας δείξω εδώ όλα αυτά τα τέλεια πραγματάκια που ήρθαν από Sephora. Λοιπόν, Kat Von D παλέτα. Εδώ πέρα ένα serum. Αυτή τη water cream την οποία θέλω πάρα πολύ να την χρησιμοποιήσω. Γενικότερα αυτή την εταιρεία θέλω πάρα πολύ να την χρησιμοποιήσω. Έχει εδώ άλλο ένα προϊόν. Είναι η πρώτη φορά που την βλέπω και νομίζω πως θα την ερωτευτώ. Δείτε εδώ άλλο ένα προϊόν. Μάσκα προσώπου, όπου μπαίνει και στο τριχωτό της κεφαλής. Πάρα πολύ ωραίο αυτό, παιδιά. Πίξι έχουμε εδώ, κρεμούλα προσώπου. Έχουμε εδώ πέρα αγαπημένη μάσκαρα από Too Faced, Better Than Sex, νομίζω ότι είναι από τις καλύτερότερες. Έχουμε εδώ πέρα καθαριστικό ντεμακιγιάζ. Αγαπημένη εταιρεία με πάρα πολύ ωραίο σπρέι προσώπου και άλλες εδώ πέρα κρέμες. Καλά, αυτή θα είναι τις πρώτες που θα δοκιμάσω γιατί αυτή εδώ η εταιρεία μου έχει ταιριάξει τέλεια. Lano Lips, αγαπημένη εταιρεία και αυτή. Α, έχουμε και αυτή εδώ πέρα που σας είχα δείξει πριν 2-3 μέρες που είχα βάλει πάνω στα σπυράκια μου. Και αυτά πολύ ωραία προϊόντα. Επίσης μπορείτε να βρείτε πλέον στα Sephora The Ordinary. Αυτό εδώ πέρα εντωμεταξύ είναι μαλλιών και χαίρομαι πάρα πολύ που το βρήκα μέσα στη βαλίτσα μου. Έχουμε όμως και αυτή εδώ την κρέμα. Και έχω κι άλλο ένα προϊόν. Έχω 3 από The Ordinary. Έχω ακούσει τα καλύτερα, θα τα δοκιμάσω όμως και θα σας μεταφέρω τη γνώμη μου. Εντάξει, Μάριο Μπαντέσκου, αγαπημένο προϊόν. Και πλέον μπορείτε να βρείτε σε Sephora Moroccan Oil. Θεωρώ ότι είναι από τα καλύτερα λάδια. 2 αγαπημένα λάδια έχω. Moroccan Oil και τον Gissou. Αυτά τα 2 τα αγαπώ πάρα πολύ. Οπότε τώρα μπορείτε να το βρείτε και στα Sephora. Άλλη μια εταιρεία που αγαπώ πάρα πολύ για τα μαλλιά είναι Olaplex. Και το νούμερο 3 που είναι από τα αγαπημένα μου και αυτό τώρα μπορείτε πλέον να το βρείτε, να τα βρείτε στα Sephora. Έχω την εντύπωση ότι τα The Ordinary, τώρα γιατί πολύ δεν ξέρω, μόνο ηλεκτρονικά μπορείτε να τα βρείτε και όχι σε καταστήματα. Προς το παρόν τουλάχιστον, δεν ξέρω αργότερα. Εδώ έχουμε κάποιο σετάκι από Sephora, μάσκαρα από Sephora Collection. Άλλη μια αγαπημένη εταιρεία που θέλω πολύ να δοκιμάσω το συγκεκριμένο προϊόν και άλλα διάφορα εδώ, δείτε, μπάρα, σαμπουάν, πολύ ωραία, Herborian, CC Cream, αγαπημένη, την αγαπώ πάρα πολύ, ειδικά τώρα που καλοκαιριάζει, θα την ευχαριστηθώ πολύ. Εδώ να με πάλι να έχω μπλέξει με την κατσάρολα και να βράζω αυγά. Τέτοια αυγά δεν πρέπει να έχω ξαναβράσει άλλη χρονιά, αλλά θα σας δείξω μετά, θα διακοσμήσω, βάφω αυγά, βράζω αυγά, τα οποία δεν θα τα βάψω. Θα τα φτιάξω, να τα ετοιμάσω, να τα βάλω στο τραπέζι μας, στο πασχαλινό. Όχι αυτά που θα τσουγκρίσουμε, αυτά που θα είναι για διακόσμηση. Έχω βράσει ήδη μερικά, τα έχω πλύνει για να είναι καθαρά, που θα κουμπίσουν πάνω στο πιάτο. Και θα σας δείξω μετά. Και πάμε να σας δείξω πώς θα φτιάξετε, πώς μπορείτε να φτιάξετε αυτό εδώ πέρα που είναι σαν κουνελάκι. Δείτε το τι όμορφο που είναι. Έχω βάλει το αυγό στο κέντρο. Στην αρχή σκέφτηκα να του κάνω ματάκια και τέτοια, αλλά όχι, είπα να μην το κάνω τελικά. Και έχω βάλει εδώ πέρα ένα κομματάκι λεβάντες, λίγο σπαγκάκι. Και εδώ πέρα έχω κάνει σαν αυτιά από κουνελάκι τη χαρτοπετσέτα. Και θα το βάλω μέσα σε κάθε πιάτο, για να είναι έτσι διακοσμημένα, πασχαλινά και ωραία. Πάμε να σας δείξω πώς μπορείτε τώρα να το φτιάξετε πάρα πολύ εύκολα. Παίρνετε μια χαρτοπετσέτα που σας αρέσει. Εγώ πήρα αυτές εδώ πέρα με τα λουλουδάκια που είναι και ανοιξιάτικες και εντάξει, θυμίζει λίγο Πάσχα. Και τη γυρνάμε έτσι στο πλάι, να βλέπουμε εμείς σαν ένα ρόμβο στην ουσία και πάμε τη μία τη γωνία σχεδόν στο κέντρο, το ίδιο και την άλλη
διπλώνουμε ωραία και προσεκτικά. Τώρα παίρνουμε αυτή εδώ την πλευρά, την πάμε κέντρο εδώ, ώστε να κουμπίσει εδώ το κέντρο. Το ίδιο και η από εδώ πλευρά. Και τώρα ενώνουμε για να κλείσει στην ουσία. Λοιπόν, και στην ουσία θέλουμε να έχουμε αυτό εδώ που βλέπετε. Και παίρνω το αυγουλάκι, το τοποθετώ στο κέντρο και κλείνω τα αυτάκια, γιατί αυτά είναι τα αυτάκια εδώ από το φουνελάκι, όπως είπαμε και πριν. Να προσπαθήσω να το φέρω λίγο να είναι πιο σωστά. Ωραία. Και τώρα παίρνω το σπαγκάκι που το έχετε κόψει από πριν για να σας βολεύει περισσότερο. Θα το δείξω έτσι να βλέπετε καλύτερα. Φέρνω το σπαγκάκι κοντά στο αυγό. Κάνω ένα κόμπο και πριν το σφίξω πολύ, παίρνω μια αποξηραμένη λεβάντα, την τοποθετώ εδώ και τώρα σφίγγω και κάνω το φιωγκάκι. Μετά προσπαθήστε λίγο έτσι να φτιάξετε, να είναι πιο όμορφο το φιωγκάκι, να μην είναι αλλούνταλου. Και κόβω, να μην είναι αλλούνταλου, αυτά εννοώ. Και κόβω εδώ πέρα που φαίνεται η άκρη από τη λεβαντούλα, όχι πάρα πολύ για να μην φύγει από εδώ. Και τρα! Είναι πανέτοιμο για να μπει στο πιάτο. Δείτε εδώ τι όμορφο που είναι. Πού σας δείχνω εγώ πάλι, εδώ. Κοιτάξτε τι όμορφο. Αυτό. Είναι έτοιμα, πανέτοιμα και πολύ πολύ όμορφα. Δείτε εδώ τι ωραία που είναι. Έχω φτιάξει και ένα για τον Αλέξανδρο, εννοείται και για τον Αλέξανδρο. Και δείτε πόσο τέλεια είναι η ιδέα για να βάλετε στα πιάτα. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε μέσα και αυγά τα οποία είναι βαμμένα. Εγώ προτίμησα να τα βάλω έτσι, να σας πω την αλήθεια. Α, αυτό το θέλει λίγο φτιάξιμο. Σίγουρα, αυτό εδώ θα το περιποιηθώ εγώ μετά. Άμα θέλετε μπορείτε να βάλετε και βαμμένα, εμένα μου άρεσε έτσι, δεν ξέρω, μου φαίνονται πολύ κομψά με αυτόν τον τρόπο. Και εύκολα και πολύ κομψά και ωραία και θα στολίσουν πολύ ωραία το πιάτο των καλεσμένων σας και το δικό σας και μόνοι σας αν είσαστε με την οικογένειά σας, απλά αν κάνετε Πάσχα, είναι μια πάρα πολύ ωραία γιατί πραγματικά θα σας αλλάξει τη διάθεση. Άλλη μία ημέρα μόλις έφτασε στο τέλος της, θέλω όμως πριν στο τέλος της να τσιμπολογήσω κάτι, θα φτιάξω μια σαλατούλα να φάω για βράδυ και τι ήθελα να πω, ναι, και να βάλω τις κρέμες μου και θα τις βάλω εδώ γιατί θα βάλω μια κρέμα σήμερα την οποία ήταν από τη βαλίτσα των Sephora και θέλω πολύ να δοκιμάσω, αλλά πριν θέλω να σας πω ότι δοκιμάζω τις τελευταίες ημέρες από Λιεράκ αυτή εδώ την κρέμα η οποία είναι με μάτ αποτέλεσμα και αυτή εδώ την κρέμα ματιών. Τις έχω αγαπήσει πάρα πολύ. Πρωί βράδυ τη χρησιμοποιώ. Το βράδυ βάζω λίγη περισσότερη ποσότητα γιατί χρειάζομαι ενυδάτωση. Είναι αυτό που σας έλεγα και με το νερό. Το νιώθω. Και ξυπνάω όταν τα χρησιμοποιώ αυτά τα προϊόντα με πάρα πολύ ωραίο λίο δέρμα. Λαμπερό, ενυδατωμένο και μάλιστα είδα και διαφορά στους μαύρους κύκλους. Και οι μαύροι μου κύκλοι μπορώ να σας πω ότι είναι σε πολύ καλή μοίρα. Που έχω τώρα 4 βράδια να κοιμηθώ σωστά. Δεν έχω κοιμηθεί πάνω από 2 ώρες σερή, δεν έχω κοιμηθεί. Και για το σημερινό βράδυ είπα να χρησιμοποιήσω για πρώτη φορά τις σταγόνες από Ordinary και αύριο το πρωί που θα ξυπνήσω να δείτε και εσείς το δέρμα μου και θα χρησιμοποιήσω και κάτι άλλο που θα σας φανεί ενδιαφέρον και μπήκα και διάβασα πάρα πολύ καλές κριτικές. Λοιπόν, λέει ότι απλώνεις και κάνεις μασάζ για λίγα λεπτά και ότι αφήνεις εκεί. Κοιμάσαι με αυτό το βράδυ. Εγώ βάζω πάντα και εδώ. Και τώρα θέλω για πρώτη φορά να χρησιμοποιήσω αυτή εδώ την μάσκα, την οποία μπορείς να τη χρησιμοποιείς μία με δύο φορές την εβδομάδα. Λέει ότι απλώνεις το πρόσωπό σου. Είναι μάσκα η οποία μπορεί να μείνει όλο το βράδυ. Και μπήκα και διάβασα τα καλύτερα από διάφορα. Απλά τώρα τη φάση. Μου δυσκολεύει τη ζωή, θα μου χαλάσει κανένα νύχι. Λοιπόν, και θα βάλω και στο πρόσωπό μου αυτή εδώ πέρα τη μάσκα που λένε πάρα πολύ καλά λόγια για αυτή τη μάσκα με την οποία κοιμάσαι όλο το βράδυ με αυτή.
Να βάλω λίγο ακόμα εδώ. Και αύριο το πρωί, πρώτο Θεός που θα ξυπνήσουμε, θα δούμε παρέα πώς θα είναι το δέρμα μου. Και θα ξυπνήσω αύριο πρωί να κάνω και ένα ντουζάκι και να φύγω να πάω και σύση, γιατί έχω χτένισμα και θεραπεία αύριο. Παιδιά, έχει πάρα πολύ ωραία αίσθηση και δεν κολλάει. Πάρα πολύ ωραία και τη νιώθω ανάλαφρη για την ώρα. Δεν ξέρω αν αργότερα θα αλλάξει αυτό. Αυτά και σήμερα, δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη με τα κουνελάκια που έφτιαξα για τον στολισμό. Να το δοκιμάσετε και να το κάνετε, να σας αλλάξει διάθεση. Ειδικά αν δεν θα μπορείτε να έχετε και κόσμο στο σπίτι καλεσμένους, θα είναι τέλειο και εμείς δεν θα είμαστε όλοι όσοι θα θέλαμε να είμαστε. Θα είμαστε λίγοι όσοι επιτρέπεται να είμαστε και για την ασφαλειά μας περισσότερο θα κάνουμε και όλοι από ένα τεστ πριν βρεθούμε σίγουρα. Γιατί παιδιά πρέπει να προσέχουμε. Τώρα δεν το συζητώ. Καλό το Πάσχα να ξεφύγουμε, αλλά με προσοχή. Αυτό λέω εγώ. Ο καθένας βέβαια στο σπίτι του κάνει ό,τι θέλει. Να το τονίσω αυτό. Να το τονίσω ότι ο καθένας επιλέγει πώς θα προστατευτεί, αν θέλει να προστατευτεί και τι θα κάνει. Αυτό. Απλά πάντα δεν πρέπει να φέρνουμε ποτέ τους άλλους σε κίνδυνο. Αυτό ήθελα να πω. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Είτε το πιστεύουμε, είτε δεν το πιστεύουμε. Τέλος πάντων, κάποιοι καταλάβανε τι εννοώ. Σας φιλώ πάρα πολύ γλυκά